Ίνες, τι τρως? Τι τρως, Έλια? Ψωμί με αυγό και τυρί. Μπράβο! Τρώω, θέλω να μου λέτε όλη την προτασούλα. Τρώω. Τι τρως, Κωνσταντίνα? Τρώω ψωμί και φιλαδέλφια. Μπράβο! Τι τρως, Μαρία? Μπράβο! Τι τρως, Κρίστοφερ? Κρίστοφερ, τι τρως? Ψωμί. Ψωμί. Δεν ξέρεις τι είναι? Με φυστικό βούτυρο. Ωραία. Γιάννη, τι τρως? Τυροπιτάκια. Το σαλάμι. Και σαλάμι. Ντέο, τι τρως? Τρώω. Λωρί, τι τρως? Ψωμί με αυγό. Ψωμί με αυγό. Μήλο. Μέλο. Καρύδια. Πες το. Μπράβο. Κ. Τι. Γ. Κ. Α. Ν. Ίνες. 9. Παιδιά.